Κυρίες και κύριοι, χαίρετε. Είναι εκπομπή Γεωπολιτικά, μια συνοπτική περιγραφή των κυριωτέρων εξελίξεων στην περιοχή μας αλλά και σε ολόκληρο τον κόσμο. Η σημερινή μας εκπομπή ξεκινάει από το σημαντικότερο θέμα της εβδομάδας που πέρασε, που ήταν η απόπειρα ανταρσίας του Πριγκόζιν, ο οποίος είναι ο επικεφαλής του μισθοφορικού στρατού μιας εταιρείας με την επωνυμία Wagner. Να πούμε μόνο δύο λόγια για τη Wagner. Η Wagner είναι ένας όμιλος εταιριών που δραστηριοποιείται στην εστίαση, στο catering, στις εξορίξεις χρυσού, διαμαντιών, ακόμα και πετρελαίου και φυσικού αερίου, στην παροχή υπηρεσιών ασφάλειας, εκπαίδευση σωμάτων ασφαλείας και ενόπλων δυνάμεων και φυσικά εκτός από όλα αυτά διαθέτει και ένα στρατό το οποίο η δύναμη έφτασε να αριθμεί μέχρι και τις 45.000 άντρες. Η δύναμη αυτή της Wagner ασφαλώς και έχει την υποστήριξη του ρωσικού κράτους και χρησιμοποιήθηκε και λειτουργήσε στη Μέση Ανατολή, στην Κεντροαφρικανική Δημοκρατία, στο Μαλί, στο Σουδάν, στη Λιβύη και σε άλλες χώρες της Αφρικής. Χρησιμοποιήθηκε ως το μακρύ χέρι του ρωσικού κράτους. Δηλαδή, υποθέσεις τις οποίες για λόγους πολιτικού κόστους δεν ήθελε να επιφορτιστεί και να αναλάβει το ρωσικό κράτος και η ρωσική κυβέρνηση, τις ανέθετε σε αυτήν την εταιρεία. Αυτή η εταιρεία υπέγραφε συμβόλαια με τις κατατόπου κυβερνήσεις και έτσι η Ρωσία και η Μόσχα ασκούσε επιρροή, επέκτηνε την επιρροή της και εξυπηρετούσε τους εθνικούς της στόχους, όπως προείπα, στη Συρία, στη Μέση Ανατολή και στην Αφρική. Όταν λοιπόν στις 24 Φεβρουαρίου του 2022 ο πρόεδρος της Ρωσίας, ο Βλαντιμίρ Πούτιν, αποφάσισε να εισβάλλει στην Ουκρανία, τότε μία από τις δυνάμεις, από τους μισθοφορικούς στρατούς, να σημειώσουμε εδώ ότι στην Ρωσία υπάρχουν 40 τέτοιες εταιρείες παροχής υπηρεσιών ασφάλειας, μικρότερη φυσικά μισθοφορική στρατή, η μεγαλύτερη είναι η Wagner. Αυτή ανέλαβε έναν πολύ σημαντικό ρόλο, ιδιαίτερα τους τελευταίους 9 μήνες, την κατάληψη, είχε ως αποστολή την κατάληψη της πόλης Μπαχμούτ. Εκεί, με βάση τα στοιχεία που δίνει και η μία και η άλλη πλευρά, και αναφέρομαι στην ουκρανική και στη ρωσική πλευρά, είχε αρκετές χιλιάδες νεκρούς που μπορεί να έφτασαν και τις 10.000 αν δεν τις ξεπέρασαν. Η Wagner, η ομάδα αυτή, ο μισθοφορικός στρατός της Wagner. Πάντως, μετά από 8-9 μήνες μαχών, τελικώς ο μισθοφορικός στρατός της Wagner και ο Πριγκόζιν, ο οποίος ήταν παρόν τις περισσότερες φορές, κατέλαβαν την πόλη του Μπαχμούτ. Ήταν μια, θα έλεγε κανείς, πήρια νίκη των ρωσικών δυνάμεων. Σε κάθε περίπτωση πάντως ήταν και μία ήττα για τις ουκρανικές δυνάμεις, οι οποίες εκεί οι ουκρανικές δυνάμεις έδωσαν και αυτές, θα έλεγα, την μητέρα των μαχών στον Μπαχμούτ, την έχασαν, θυσιάστηκαν πολλοί άνδρες των ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων εκεί. Όταν ολοκληρώθηκε λοιπόν η κατάληψη της πόλης του Μπαχμούτ και ενώσο διαρκούσαν οι μάχες, ο Πριγκόζιν είχε ανοίξει έναν με δύσκολο λογαριασμό με τον Υπουργό Άμυνας, τον Σοϊγκού, και τον αρχηγό των ενόπλων δυνάμεων, τον Γκερασίμοφ. Δηλαδή τους κατηγορούσε πολλές φορές για προδοσία, τους κατηγορούσε ότι ήθελαν να του κλέψουν τη νίκη. Αυτή η κόντρα λοιπόν κορυφώθηκε πριν από λίγες μέρες, οπότε ο Πριγκόζιν, αφού είχε αποσύρει τις δυνάμεις του κατόπιν συμφωνίας από τον Μπαχμούτ και προετοιμαζόταν, έκανε αναπληρώση απολειών, συμπλήρωνε τους άνδρες που είχε χάσει, ενώ βρισκόταν λοιπόν στα μετώπισθεν, ισχυρίστηκε ότι δέχθηκε επίθεση από τη ρωσική αεροπορία, μία επίθεση και είχε 30 νεκρούς, και μετά από αυτό κινήθηκε στην πόλη του Ροστόφ Ντόν, που βρίσκεται στον Μιχό, στο βόρειο Μιχό της Αζωφικής θάλασσας, και εκεί
κατέλαβε ολόκληρη την πόλη και το στρατηγείο της νότιας στρατιωτικής διοίκησης του Ρωσικού στρατού, από την οποία διοίκηση συντονίζεται ο πόλεμος σε όλα τα μέτωπα της Ουκρανίας. Μάλιστα λέγεται ότι είχε ως στόχο να συλλάβει και τον Σοϊγκού και τον Γερασίμοφ, οι οποίοι βρισκόταν εκεί και μερικές ώρες πριν την περικύκλωση και κατάληψη της διοίκησης είχαν φύγει και απέφυγαν την σύλληψη. Στη συνέχεια ο Πριγκόζιν, σε μια κατάσταση ημίτρελη, όπως την χαρακτηρίζει την κατάστασή του ο Αλεξάνδρ Λουκασένκο, ο πρόεδρος της Λευκορωσίας, ο οποίος, όπως θα δούμε συνέχεια, έκανε την διαμεσολάβηση και έληξε αυτή η ανταρσία. Στη συνέχεια λοιπόν, αφού κατέλαβε την πόλη του Ροστόφ Ντόν, ζήτησε από την Ρωσία δημοσίως να απομακρύνει τον Γερασίμοφ και τον Σοϊγκού για να λήξει η ανταρσία. Δεν ανταποκρίθηκε κανείς σε αυτό και τελικώς με μερικές χιλιάδες άνδρες του και με βαριά άρματα και βαριά τεθωρακισμένα οχήματα κινήθηκε προς τη Μόσχα και έφτασε, πέρασε το Βορονέζ και έφτασε 200 χιλιόμετρα πριν από τη Μόσχα. Ενώ λοιπόν έφτασε 200 χιλιόμετρα πριν από τη Μόσχα και ενώ έξω από τη Μόσχα είχαν συγκεντρωθεί δυνάμεις του στρατού για να τον εξοντώσουν, τότε ο Πούτιν ζήτησε από τον Λουκασένκο την παρέμβασή του, διότι όπως είπε, όλα αυτά είναι δηλώσεις του Λουκασένκο, όπως είπε ο Λουκασένκο, ο Πούτιν του ανέφερε ότι δεν σήκωνε κανένα τηλέφωνο σε κανέναν. Τελικώς ο Λουκασένκο, μετά από αλλεπάλληλες τηλεφωνικές επικοινωνίες, φαίνεται να έπεισε τον Πριγκόζιν να σταματήσει την ανταρσία. Είχαμε μία συμφωνία με βάση όσα διέρευσαν στον τύπο. Ο Πούτιν έδωσε τις εξής τρεις επιλογές και στους μαχητές της Βάγνερ, είτε να υπογράψουν συμβόλαιο με το Υπουργείο Άμυνας, είτε να μεταβούν στη Λευκορωσία, είτε να μεταβούν στα σπίτια τους και δεν θα τους πειράξει κανείς για την ανταρσία, διότι είχε ανοίξει φάκελος για προδοσία και θα κατηγορούνταν όσοι συμμετείχαν σε αυτήν με την κατηγορία της ασκάτης προδοσίας. Όσον αφορά τον ίδιο τον Πριγκόζιν, του δόθηκε η δυνατότητα να μετεγκατασταθεί και να μεταφέρει εκεί τους στρατιώτες που θα έμεναν πιστοί σε αυτόν στην Λευκορωσία. Του έδωσαν την άδεια να συνεχίσει τη δράση του στις αφρικανικές χώρες και στη Μέση Ανατολή και στην ουσία απαγόρευσαν την δράση της Βάγνερ, εννοώ της ένοπλης ομάδας της Βάγνερ, στο εσωτερικό της Ρωσίας. Αυτή η κατάσταση είχε πραγματικά αλυσιδωτές αντιδράσεις στο εσωτερικό της Ρωσίας. Αναπτύχθηκε ένας έντονος προβληματισμός για τη δράση αυτών των ενόπλων ομάδων των μισθοφορικών. Όπως είναι γνωστό, στα κράτη το μονοπόλιο της βίας ανήκει στα κράτη και στην περίπτωση της Ρωσίας εκχωρήθηκε σε τόσο μεγάλο αριθμό ομάδων που τελικώς κατέστη αναξέλεγκτη η χρήση βίας από τέτοιες ομάδες, όπως για παράδειγμα με την Βάγνερ. Από τις πρώτες ώρες υπήρχε μία φημολογία ότι κάποιοι στρατηγοί είτε ήταν μαζί με τον Πριγκόζιν είτε τον ενθάρρυναν να κάνει αυτή την ανταρσία. Ένας από αυτούς ήταν ο στρατηγός Σουροβίκιν. Ο στρατηγός Σουροβίκιν, επωνομαζόμενος και Αρμαγεδόν, άνθρωπος γνωστός από τη δράση του στη Συρία, είναι ο στρατηγός που ως επικεφαλής των ρωσικών δυνάμεων στη Συρία νίκησε το Ισλαμικό κράτος. Είχαν αναθέσει τον φθινόπωρο στον Σουροβίκιν τη γενική διοίκηση του πολέμου σε όλα τα μέτωπα της Ουκρανίας. Μετά από ένα μήνα και κάτι και αφού ο ίδιος ο Σουροβίκιν έκανε με επιτυχή τρόπο την εκένωση της Χερσόνας, στη συνέχεια με απόφαση του Σοϊγκού και φυσικά του Πούτιν έγινε υποδιοικητής του πολέμου και διοικητής ανέλαβε ο ίδιος ο αρχηγός ο Γερασίμοφ. Αυτό ήταν μια υποβάθμιση. Από αρχηγός υπαρχηγός ήταν μια υποβάθμιση και κατά πάσα πιθανότητα αυτό να έπαιξε ρόλο για να τηρήσει μια στάση ο Σουροβίκιν απέναντι στον Πριγκόζιν, η οποία τον έβαζε στην κατηγορία των παραγόντων, των αξιωματούχων που είτε στήριξαν είτε ενθάρρυναν τον Πριγκόζιν. Γι' αυτό είχαμε και κάποια
δημοσιεύματα στον δυτικό τύπο ότι ο Σουροβίκιν πιθανόν να γνώριζε και να μην εμπόδισε την ανταρσία, μέχρι που είχαμε δημοσιεύματα και από την ίδια τη Ρωσία, με βάση την οποία ο Σουροβίκιν, αυτός ο κατά τα άλλα ένδοξος στρατηγός, έχει συλληφθεί και κρατείται σε κάποια περιοχή της Μόσχας. Να δούμε τι λέει το ρεπορτάζ από τη Μόσχα. Στη σύλληψη του Ρώσου στρατηγού Σεργέη Σουροβίκιν προχώρησαν οι ρωσικές αρχές, όπως μεταδίδει η Moscow Times, επικαλούμενοι πηγές προσκύμενες του Υπουργείου Άμυνας που μίλησαν υπό την προϋπόθεση της ανωνυμίας. Το Υπουργείο Άμυνας δεν έχει ακόμη σχολιάσει τη φερόμενη σύλληψη του Σουροβίκιν, ο οποίος δεν έχει εμφανιστεί δημοσίως από το Σάββατο, την ημέρα που ο επικεφαλής της ομάδας Βάγνερ Γεβγένι Πριγκόζιν ξεκίνησε την ανταρσία κατά του Βλαντιμίρ Πούτιν. Η περίπτωσή του δεν ήταν εντάξει για τις αρχές. Δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο, δήλωσε μία από τις πηγές στη Moscow Times. Σύμφωνα με τη δεύτερη πηγή, η σύλληψη πραγματοποιήθηκε για τον Πριγκόζιν. Προφανώς, ο Σουροβίκιν επέλεξε την πλευρά του Πριγκόζιν κατά τη διάρκεια της ανταρσίας και τον συνέλαβαν, δήλωσε η πηγή. Όταν ρωτήθηκε για το πού βρίσκεται σήμερα ο Σεργέη Σουροβίκιν, η πηγή απάντησε: «Δεν σχολιάζουμε καν αυτές τις πληροφορίες μέσω των εσωτερικών μας διάβλων». Νωρίτερα την Τετάρτη, ο πολεμικός blogger Βλάντιμιρ Ρωμάνοφ δήλωσε ότι ο Σουροβίκιν συνελήφθη την Κυριακή, την επομένη της αποτυχημένης ανταρσίας. Όπως ισχυρίστηκε, κρατείται τώρα σε κέντρο κράτησης ονόματι Λεφόρτοβο στη Μόσχα. Ο Αλεξέη Βενεντίκοφ, αρχισυντάκτης του Έχο Μόσκβη, έγραψε στο Telegram ότι ο Σουροβίκιν δεν έχει έρθει σε επαφή με την οικογένειά του εδώ και 3 μέρες, ενώ ούτε οι φρουροί του ανταποκρίνονται. Οι New York Times ανέφεραν την Τρίτη, επικαλούμενοι ανώνυμους Αμερικανούς αξιωματούχους, ότι ο Σουροβίκιν γνώριζε εκ των προτέρων το σχέδιο του Πριγκόζιν να υποκινήσει μια εξέγερση κατά της στρατιωτικής ηγεσίας της Ρωσίας και δεν έπραξε τίποτε για να την εμποδίσει. Αυτό λοιπόν για την υπόθεση του Πριγκόζιν. Να πούμε ότι υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες και στις χώρες της Βαλτικής και στην ίδια την Πολωνία, στις χώρες που συνορεύουν με τη Λευκορωσία, για την παρουσία του στρατού της Βάγνερ στην Λευκορωσία. Εδώ τίθεται ένα ερώτημα. Ένας στρατός από 10, 20 και 25.000 άνδρες στην Λευκορωσία δεν είναι δυνατόν να πήγε χωρίς να εκτελέσει κάποια αποστολή. Διότι τίθεται το εξής απλό ερώτημα. Ποιος θα πληρώνει αυτούς τους δεκάδες χιλιάδες άνδρες? Κάθε μήνα οι άνθρωποι είναι μισθοφόροι, παίρνουν το μισθό τους. Τι σημαίνει αυτό? Ότι κάποια αποστολή έχει αναλάβει ο Πριγκόζιν και η Βάγνερ να την εκτελέσει από το έδαφος της Λευκορωσίας. Αυτή λοιπόν η παρουσία αυτού του εξαιρετικά αξιόμαχου και εμπειρότατου στρατιωτικού σώματος στη Λευκορωσία συνιστά μια ιδιότυπη απειλή για το ΝΑΤΟ, έχει απασχολήσει το ΝΑΤΟ και γι' αυτό έχουμε αύξηση στρατευμάτων του ΝΑΤΟ στις χώρες που συνορεύουν με τη Λευκορωσία, γενικώς στην βόρεια ανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ. Εκτός αυτών τίθεται και ένα άλλο ζήτημα, το ζήτημα της σταθερότητας της εξουσίας του Πούτιν στη Ρωσία. Μετά από όλα όσα συνέβησαν, έκανε μια απόπειρα να κινηθεί προς τον λαό, συζήτησε με διάφορους προέδρους και πρωθυπουργούς οντοτήτων της Ρωσικής Ομοσπονδίας, κατέβηκε στο λαό, φωτογραφήθηκε με κόσμο, έκανε χειραψίες για να δείξει ο Πούτιν ότι έχει λαϊκό έρισμα και ότι η θέση του δεν κινδυνεύει. Όμως τέτοια φαινόμενα όπως του Πριγκόζιν, του Σουροβίκιν και πιθανόν και άλλων αξιωματούχων που τολμούν να κάνουν ανταρσία εναντίον της ηγεσίας του Κρεμλίνου είναι ένα ζήτημα που πιστεύω ότι θα πρέπει να απασχολήσει και τη διεθνή κοινότητα, δεδομένου ότι μιλάμε για μια χώρα και για έναν πρόεδρο ο οποίος έχει το κουμπί για 6-7 χιλιάδες πυρηνικές κεφαλές και φυσικά να απασχολήσει και την ίδια την Μόσχα. Να προχωρήσουμε στο επόμενο θέμα μας που είναι η Ουκρανική αντεπίθεση. Εκεί είμαστε ήδη την 4η εβδομάδα της Ουκρανικής αντεπίθεσης.
δεν είναι τα αποτελέσματα αυτά που θα περίμενε η Δύση κυρίως, αλλά και η Ουκρανική ηγεσία. Υπάρχουν ορισμένα προβλήματα. Πάντως, ο Ζελένσκι, τελευταία τη δήλωση είναι ότι μάχονται με γενναιότητα όλες οι δυνάμεις του Ουκρανικού στρατού σε όλα τα μέτωπα, ότι ανακαταλαμβάνουν εδάφη τα οποία μέχρι πρότινος τα κατήχαν οι ρωσικές δυνάμεις, ότι έχουν ανακαταληφθεί μάλιστα και 6 χωριά και οικισμοί και ότι η κύρια δύναμη της επίθεσης ακόμα δεν έχει μπει στη μάχη. Ότι τις επόμενες ημέρες ή εβδομάδες θα ακολουθήσει η κέρια φάση της αντεπίθεσης της Ουκρανίας. Πάντως υπάρχουν και ομολογίες και αναφορές, όχι από ρωσική πλευρά ή από την Ουκρανική είτε και από τη Δύση, που εκφράζουν ανησυχίες για την μέχρι τώρα πορεία της αντεπίθεσης. Να δούμε μία από αυτές στο βίντεο που ακολουθεί. Η γραμμή του μετώπου εκτείνεται σε περισσότερα από 1.800 χιλιόμετρα. Η περιοχή των ναρκοθετημένων πεδίων υπερβαίνει τα 20.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Οι Ρώσοι δημιούργησαν 3 γραμμές άμυνας. Δημιούργησαν αναχώματα, κατασκεύασαν οχυρώσεις, έχουν τάξει τα πυροβόλα των μονάδων πυροβολικού, εκτοξεύουν ρουκέτες, έχουν χιλιάδες άρματα σε προστατευμένα μέρη, όπως και χιλιάδες αεροσκάφη. Έχουν περίπου 360.000 στρατιώτες. Έχουμε έλλειψη βλημάτων και πυράβλων μεγάλου βεληνικούς, έχουμε περιορισμένες αεροπορικές δυνατότητες και δεν μπορούμε να κτυπήσουμε τους άξονες διοικητικής μέριμνας και ενίσχυσης του ρωσικού στρατού. Εδώ είδαμε τη δήλωση του Μικαήλο Ποντόλιακ, επικεφαλής συμβούλου του Προέδρου της Ουκρανίας, του Βολοντίμιρ Ζελένσκι, ο οποίος με αδρές γραμμές περιέγραψε τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η Ουκρανική πλευρά. Και τα προβλήματα δεν είναι λίγα. Να δούμε τι λένε και οι New York Times για την πορεία της αντεπίθεσης και συνέχεια θα κάνουμε ένα σχολιασμό. Οι αρθρογράφοι Άντριου Κρέιμερ και Έρικ Σμιτ των New York Times σε ανάλυση τους για την Ουκρανική αντεπίθεση μεταξύ άλλων αναφέρουν τα ακόλουθα. Σημαντικά προσκόμματα συναντούν οι άνδρες του Ουκρανικού στρατού 3 εβδομάδες μετά την έναρξη της κρίσιμης αντεπίθεσής τους παρά την αξιοποίηση δυτικού οπλισμού. Ιδιαίτερη απειλή αποτελούν τα πυκνά ρωσικά ναρκοπαίδια για τους Ουκρανούς στρατιώτες που προωθούνται πεζοί στην ανοιχτή στέπα. Όλα είναι ναρκοθετημένα παντού, λέει ο πολοχαγός Ασότ Αρουτινιάν, διοικητής μονάδας αναγνωριστικών αεροσκαφών drone. Το έδαφος στην νοτιοανατολική Ουκρανία είναι επίπεδο, στερώντας κάθε κάλυψη στους επιτιθέμενους. Οι Ρώσοι έχουν ενισχύσει τις οχυρώσεις τους, δημιουργώντας πολλαπλές γραμμές άμυνας. Τα ρωσικά επιθετικά ελικόπτερα και οι A-52 αποφεύγουν την Ουκρανική αεράμινα και καταστρέφουν δυτικής κατασκευής τεθωρακισμένα και άρματα μάχης. Τα ναρκοπαίδια ανανεώνονται λίγες ώρες μετά την εκαθάρισή τους από τους Ουκρανούς. Αμερικανός αξιωματούχος του Πενταγώνου αναφέρει ότι τμήματα του Ουκρανικού στρατού έχουν διακόψει τις τελευταίες ημέρες την προέλασή τους, προκειμένου να εκπονήσουν νέες τακτικές εκαθάρισης των ρωσικών γραμμών άμυνας. Η λυσαλέα αντίσταση των Ρώσων απειλεί να εξαντλήσει τα ουκρανικά αποθέματα όπλων και πυρομαχικών. Τα παραπάνω εμπόδια έχουν μεταμορφώσει τα πρώτα στάδια της Ουκρανικής αντεπίθεσης σε αργή και αιματηρή εκστρατεία με ελάχιστα εδαφικά κέρδη. Έχουν οχυρωθεί, έχουν ναρκοθετήσει, είναι έτοιμοι. Το έργο μας είναι δύσκολο, αλλά δεν υπάρχει εναλλακτική, υπογραμμίζει ο στρατονόμος Γεβέν. Παρά τον αργό ρυθμό της αντεπίθεσης, Ουκρανοί αξιωματούχοι τονίζουν ότι οι σημαντικές μάχες για τις ρωσικές γραμμές άμυνας βρίσκονται ακόμη στο μέλλον, συμπληρώνοντας ότι τίποτα δεν έχει κριθεί, καθώς οι ουκρανικές ενισχύσεις δεν έχουν ρηχτεί στη μάχη. Στην Ουάσιγκτον, αξιωματούχοι της κυβέρνησης Biden καλούν δημόσια σε υπομονή παρά τις ανησυχίες τους για την αργή πρόοδο της αντεπίθεσης. Οι πρώτες 2 εβδομάδες ήταν ανησυχητικές, έχουν καθυστερήσει, έλεγε ανώτατος τέλεχος της κυβέρνησης των ΗΠΑ. Πάντως, σε 2 με 3 σημεία της πρώτης γραμμής κοντά στη Ζαπορίζια, οι Ουκρανοί έχουν ανακαταλάβει 8 χωριά. Παρότι τα στρατιωτικά τμήματα στο σημείο αυτό δεν διαθέτουν δυτικά άρματα μάχης και προηγμένο πυροβολικό. Αυτά είναι τα προβλήματα σε γενικές γραμμές. Να συνοψίσουμε και να πούμε το εξής. Ότι το έδαφος της Νότιας Ουκρανίας έχει μεγάλες διαφορές σε σχέση με το έδαφος της Βόρειας Ουκρανίας. Στη Βόρεια Ουκρανία, όταν είχαμε την προηγούμενη αντεπίθεση, τον Σεπτέμβριο και τον Οκτώβριο του 2022, τότε που οι Ουκρανικές δυνάμεις ανακατέλαβαν την περιφέρεια του Χάρκοβο ολόκληρη και απόθυσαν τις ρωσικές δυνάμεις, εκεί υπάρχουν και λοφώδεις περιοχές, υπάρχουν και πυκνά δάση
κάτι που ευνοεί τον επιτιθέμενο και όχι τον αμυνόμενο. Στη νότια Ουκρανία λοιπόν το έδαφος είναι αναπεπταμένο, δεν υπάρχει βλάστηση και αυτή η κατάσταση ευνοεί τον αμυνόμενο και όχι τον επιτιθέμενο. Ο επιτιθέμενος είναι εκτεθειμένος και στην παρατήρηση αλλά και στα πυρά του αμυνωμένου. Επίσης τα πλεονεκτήματα των αμυνωμένων στην προκειμένη περίπτωση είναι πρώτον τα ναρκοπαίδια. Έχουν εκτεταμένα ναρκοπαίδια τα οποία ακόμα και όταν τα άρουν οι ουκρανικές δυνάμεις έχουν δυνατότητες να σπέρνουν ξανά από μακριά νάρκες και να δημιουργούν σοβαρό πρόβλημα στις δυνάμεις που θέλουν να προελάσουν. Ένα δεύτερο πρόβλημα είναι τα επιθετικά ελικόπτερα Κάμοφ, τα οποία έχουν ισχυρά μέτρα αυτοπροστασίας για τα αντιεροπορικά των Ουκρανών και αυτά προκαλούν τις σοβαρότερες απώλειες στα άρματα και τα τεθωρακισμένα οχήματα των Ουκρανών. Τρίτο πρόβλημα είναι το πυροβολικό. Το πυροβολικό της ρωσικής πλευράς υπερισχύει σε ποσοστό 10/1 έναντι της Ουκρανικής και για τον αμυνόμενο, για τον επιτιθέμενο είναι τεράστιο μειονέκτημα να υπερέχει ο αμυνόμενος στο πυροβολικό. Επίσης υπάρχει και το ζήτημα ότι δόθηκε ο χρόνος στους προηγούμενους μήνες από τον φθινόπωρο μέχρι τώρα στη ρωσική πλευρά να σχηματίσει 3 γραμμές άμυνας αλλεπάλληλες και είναι πολύ καλά οργανωμένες, έχουν κάνει τα ορίγματά τους και έτσι αυτή όλη η κατάσταση δημιουργεί σοβαρά προβλήματα στην Ουκρανική αντεπίθεση. Πάντως, οι μέχρι τώρα επιχειρήσεις των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων έχουν τον χαρακτήρα της επιθετικής αναγνώρισης. Αυτός είναι ο επιτελικός όρος, δηλαδή επιτίθενται με μικρές δυνάμεις να εντοπίσουν τις αδυναμίες του εχθρού στη γραμμή άμυνας και εκεί που θα εντοπίσουν τις αδυναμίες να έρθει μετά η κύρια επίθεση, να σπάσει την αμυντική γραμμή των αμυνωμένων και να φτάσουν στην Αζωφική θάλασσα αυτός που είναι και ο στρατηγικός στόχος της αντεπίθεσης. Τώρα, όσον αφορά το ζήτημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, είχαμε δήλωση του Υπουργού Εξωτερικών της Δανίας, ο οποίος είπε ότι η Ουκρανία δεν θα μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση εάν δεν λύσει τα προβλήματα δημοκρατίας, κράτους δικαίου και διαφθοράς που έχει. Δεν θα κάνουμε εκπτώσεις. Όσον αφορά δε την πρόσκληση της Ουκρανίας να συμμετάσχει στη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ και να της γίνει η πρόσκληση να γίνει και μέλος του ΝΑΤΟ, εκεί είναι αρνητικό το ΝΑΤΟ, έχει ξεκαθαρίσει πλέον η κατάσταση. Ο ίδιος ο Ζελένσκι δήλωσε και είπε αντιλαμβάνομαι τις ενστάσεις που υπάρχουν στους κόλπους του ΝΑΤΟ, δεν είναι δυνατόν η Ουκρανία να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ ενώσο διαρκεί ο πόλεμος, διότι τότε αυτομάτως το ΝΑΤΟ θα γινόταν μέρος του πολέμου. Ζητάει όμως από το ΝΑΤΟ ισχυρές εγγυήσεις ασφαλείας μέχρι να τελειώσει ο πόλεμος και να ενταχθεί στο ΝΑΤΟ. Πάντως, στην Σύνοδο Κορυφής στο Βίλνιους της Λιθουανίας, που θα γίνει στις 11 και 12 Ιουλίου, έχει λάβει πρόσκληση το Κίεβο να συμμετάσχει στην Σύνοδο ΝΑΤΟ-Ουκρανίας που θα γίνει στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής στο Βίλνιους. Αν και υπάρχουν φωνές στο εσωτερικό της Ουκρανίας, όπως για παράδειγμα στο Υπουργείο Εξωτερικών της Ουκρανίας, που ζητούν από το ΝΑΤΟ να καταπατήσει τις κόκκινες γραμμές της Ρωσίας και να εντάξουν από τώρα την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Κάτι τέτοιο όμως δεν προβλέπεται να γίνει. Πάντως είναι γεγονός ότι υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες στους κόλπους του ΝΑΤΟ για τις εξελίξεις στο μέτωπο και ναι, προετοιμάζονται και η Ουάσιγκτον και το Λονδίνο και το Βερολίνο και το Παρίσι να δώσουν ισχυρές εγγυήσεις ασφάλειας στο Κίεβο ενώσο διαρκεί ο πόλεμος. Ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, όμως η Ουκρανία με δική της πρωτοβουλία συγκάλεσε μια μυστική σύσκεψη. Μυστική ήταν προτού διαρρεύσει. Μια μυστική σύσκεψη στην Κοπενχάγη, στην οποία συμμετείχαν και χώρες από τους BRICS με θέμα την εξέβρεση. Λοιπόν, συγκάλεσε λοιπόν με πρωτοβουλία της Ουκρανίας, συγκλήθηκε μια μυστική σύσκεψη στην Κοπενχάγη, στην οποία ζήτησε να συμμετάσχουν και οι χώρες της BRICS
και το ζητούμενο είναι να βρεθεί ένα πλαίσιο πάνω στο οποίο θα μπορούσαν να συζητήσουν οι εμπλεκόμενες χώρες για να βρεθεί μια λύση στο πρόβλημα της Ουκρανίας. Θα αναφερθούμε διεξοδικότερα σε αυτήν τη μυστική σύσκεψη που έγινε στην Κοπενχάγη με αντικείμενο την επίλυση του Ουκρανικού και μια σύσκεψη που έγινε με πρωτοβουλία του Κιέβου. Να δούμε λοιπόν τι λένε οι Financial Times για το θέμα. Διάσκεψη οργάνωσε η Ουκρανία στην Κοπενχάγη τις 24 Ιουνίου, όπου συμμετείχε πλειάδα χωρών, ανάμεσά τους και ορισμένες που έχουν μείνει ουδέτερες μετά τη ρωσική εισβολή. Στη διάσκεψη συμμετείχε και ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, Τζέικ Σάλιβαν, υψηλόβαθμοι αξιωματούχοι του τομέα ασφάλειας των ΗΠΑ και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η διάσκεψη της Κοπενχάγης, η διεξαγωγή της οποίας δεν είχε ανακοινωθεί επίσημα, γι' αυτό χαρακτηρίζεται και μυστική σε εισαγωγικά, είχε αντικείμενο τη συζήτηση σχετικά με τα μέσα που θα ανοίξουν το δρόμο για μια δίκαιη και βιώσιμη ειρήνη, δήλωσε η πηγή, επιβεβαιώνοντας πληροφορία των Financial Times. Μεταξύ των προσκεκλημένων ήταν πρόσωπα από χώρες που δεν έχουν καταδικάσει την εισβολή, διευκρίνησε η δυτική πηγή, χωρίς να προσδιορίσει για ποιες χώρες πρόκειται. Στη διάσκεψη, σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων και από την Deutsche Welle, συμμετείχαν εκπρόσωποι της Κίνας, της Ινδίας, της Βραζιλίας και της Αφρικής, δηλαδή χώρες που ανήκουν στην ομάδα των BRICS μαζί με τη Ρωσία και δεν εφαρμόζουν τις διεθνείς κυρώσεις κατά της Μόσχας. Σύμφωνα με τους Financial Times, το Κίεβο ζήτησε από την Ουάσιγκτον να ενθαρρύνει την Ινδία, τη Βραζιλία και την Νότια Αφρική, αλλά και την Κίνα και την Τουρκία, η οποία είναι μέλος του ΝΑΤΟ, που έχει διατηρήσει καλές σχέσεις με τη Μόσχα, να συμμετάσχουν στη διάσκεψη της Κοπενχάγης. Οι συνομιλίες είχαν άτυπο χαρακτήρα, χωρίς έκδοση επίσημου κοινού ανακοινοθέντος, διευκρίνησε στο Associated Press δυτικός αξιωματούχος. Σύμφωνα με το δημόσιο γερμανικό ραδιοτηλεοπτικό δίκτυο ARD, επίσημες ειρηνευτικές συνομιλίες για την Ουκρανία με τη συμμετοχή των χωρών αυτών θα μπορούσαν να διεξαχθούν τον Ιούλιο. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, η Υπουργός Εξωτερικών της Γερμανίας, η Αναλένα Μπέρμποκ, επισκέφτηκε την Νότια Αφρική, συνομίλησε με τον ομόλογό της και μάλιστα μια προγραμματισμένη συνάντησή της με τον πρόεδρο της Νότιας Αφρικής, τον Ραφαμόζα, από 30 λεπτά που είχε προγραμματιστεί διέρχεσε 75 λεπτά. Ένας από τους στόχους της επίσκεψης ήταν να πάρουν με την πλευρά της Δύσης στη Νότια Αφρική στο ζήτημα της Ουκρανίας. Φαίνεται όμως από τις δηλώσεις και της Γερμανίδας Υπουργού ότι δεν πέτυχε, η Νότια Αφρική παραμένει σταθερή στη θέση της, ουδετερότητα λέει, στην ουσία όμως είναι μια ευμενής ουδετερότητα υπέρ της Ρωσίας, με την οποία μάλιστα είναι και στους BRICS. Εδώ αυτό το ζήτημα στο οποίο θα πρέπει να σταθούμε είναι το γεγονός ότι αυτή η πρωτοβουλία ξεκίνησε μετά από έκκληση του Κιέβου. Δηλαδή, ενώ και σωστά κατά την άποψή μας, ο πρόεδρος της Ουκρανίας Ζελένσκι ζητάει από το στρατό να πολεμήσουν σαν λιοντάρια που όντως πολεμούν γενναία σε όλα τα μέτωπα, ενώ δηλώνει ότι δεν πρόκειται να αρχίσουν να δεχθεί συνομιλίες για τη λύση του προβλήματος με τη Ρωσία όσο υπάρχουν ρωσικά στρατεύματα στο έδαφος της Ουκρανίας, την ίδια στιγμή ζήτησε να παρίστανται σύμμαχοι στην ουσία της Ρωσίας στη μυστική σύσκεψη στην Κοπενχάγη, που αυτό δείχνει, με την παρουσία και των ΗΠΑ, δείχνει ότι υπάρχουν αναζητήσεις να απεμπλακεί η Ουκρανία από την παγίδα που έχει πέσει στο ανατολικό μέτωπο, γιατί μία ήττα στην αντεπίθεση μπορεί να δημιουργήσει καταστάσεις που δεν θα μπορεί να ελέγξει ούτε η Δύση. Και τα λέμε αυτά γιατί. Διότι υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι η Ρωσία κάνει μία, όχι ακριβώς επιστράτευση, υπογράφουν συμβόλαια κατά δεκάδες χιλιάδες Ρώσοι
στρατιώτες και στρατιωτικοί, έχει δημιουργήσει μια εφεδρική δύναμη και σε περίπτωση ήττας της Ουκρανίας στην αντεπίθεση θα επιχειρήσει η Ρωσία επίθεση σε δύο άξονες. Ο ένας άξονας είναι η κατάληψη της περιοχής του Χάρκοβο, η οποία είναι η βιομηχανική καρδιά της Ουκρανίας, και ο δεύτερος άξονας είναι η Χερσόνα και η Οδυσσός. Άρα, κατά πάσα πιθανότητα, για να αποφευθούν τα χειρότερα, ίσως να δούμε το επόμενο διάστημα μία πρωτοβουλία που θα οδηγήσει ίσως και στο τέλος του πολέμου. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, βλέπουμε μία σημαντική και πολύ ενδιαφέρουσα επίσκεψη. Ενώ δηλαδή η Ρωσία είναι σε μια κατάσταση πολιτικής αστάθειας. Δηλαδή λίγα 24 ώρα μετά την λήξη της ανταρσίας, μια ενδιαφέρουσα επίσκεψη στη Μόσχα από τον Υπουργό Άμυνας της Κούβας, ο οποίος μάλιστα συνοδευόταν και από μια πολυάριθμη επιτροπή στρατιωτικών και εμπειρογνωμόνων. Να δούμε το σχετικό βίντεο. Οι Υπουργοί Άμυνας της Κούβας και της Ρωσίας συζήτησαν αυτήν την εβδομάδα κατά τη διάρκεια συνάντησής τους στη Μόσχα για την ανάπτυξη κοινών προγραμμάτων στρατιωτικοτεχνικής συνεργασίας. Η συνάντηση έγινε λίγες ημέρες μετά την ανταρσία Πριγκόζιν. Σημειώνεται ότι δύο χώρες που έχουν ισχυρούς πολιτικούς δεσμούς εδώ και δεκαετίες και τους έχουν επιβληθεί αμερικανικές κυρώσεις, ανέπτυξαν τους οικονομικούς δεσμούς τους τελευταίους μήνες, προωθώντας το εμπόριο και τις επενδύσεις για να αντιμετωπίσουν τις κυρώσεις. Σύμφωνα με δημοσίευμα της Πρένσα Λατίνα, κατά τη συνάντηση με τον κουβανό ομόλογό του, ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού πρότεινε να επεκταθεί η συνεργασία αυτή μεταξύ των ενόπλων δυνάμεων των δύο χωρών. Η σύνθεση της μεγάλης αντιπροσωπείας δείχνει την ετοιμότητα της Κούβας να συζητήσει έναν ευρύ κύκλο θεμάτων στο στρατιωτικό και στρατιωτικοτεχνικό τομέα. Προτείνω να συζητήσουμε λεπτομερώς όλα τα υπάρχοντα και μελλοντικά προγράμματα στο στρατιωτικό πεδίο, είπε ο Σοϊγκού σύμφωνα με το δημοσίευμα. Σύμφωνα με το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ο Κουβανός Υπουργός Άμυνας Άλβαρο Λόπες είπε ότι η Αβάνα απέρριψε τις κυρώσεις που επιβλήθηκαν στη Ρωσία από τις Ηνωμένες Πολιτείες και επανέλαβε τη θέση της Κούβας ότι οι επιθυμίες των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής για διεύρυνση του ΝΑΤΟ ανάγκασαν τη Ρωσία να δράσει στην Ουκρανία. Η ιστορία θα απαιτήσει υπευθυνότητα από τις Ηνωμένες Πολιτείες για τις συνέπειες του επιθετικού στρατιωτικού δόγματος πέραν των συνόρων του ΝΑΤΟ, το οποίο απειλεί την ειρήνη, την ασφάλεια και τη διεθνή σταθερότητα. Φέρεται να δήλωσε ο Λόπες σύμφωνα με την ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Η συνάντηση πραγματοποιήθηκε λίγες μόλις μέρες αφότου οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής εξέφρασαν τη βαθιά τους ανησυχία για τις δραστηριότητες των υπηρεσιών πληροφοριών και τις στρατιωτικές δραστηριότητες της Κίνας στην Κούβα. Έπειτα από δημοσίευμα της εφημερίδας Wall Street Journal που έγραψε ότι το Πεκίνο σχεδιάζει να δημιουργήσει μια κατασκοπευτική βάση και νέες εγκαταστάσεις στρατιωτικής εκπαίδευσης στο νησί. Η Κούβα απέρριψε τις κατηγορίες αυτές, επικαλούμενη έλλειψη αποδεικτικών στοιχείων και ισχυρίστηκε ότι η μόνη στρατιωτική επέμβαση στο νησί που βρίσκεται υπό κομμουνιστικό καθεστώς είναι η παράνομη στρατιωτική βάση που χρησιμοποιείται από τις Ηνωμένες Πολιτείες. Φυσικά μία επίσκεψη δεν σημαίνει ότι εξασφαλίζει την παρουσία Ρώσων στρατιωτικών στην Κούβα. Την προηγούμενη φορά που είχαμε ρωσική στρατιωτική βάση στην Κούβα και μεταφορά πυράβλων με πυρηνικές κεφαλές, κινδύνεψε να τιναχτεί η ανθρωπότητα στον αέρα. Ήμασταν στα πρόθυρα ενός παγκοσμίου πολέμου, ενός πυρηνικού πολέμου, και τότε η Ρωσία δέχθηκε να αποσύρει, τις αρχές δεκαετίας του 60, να αποσύρει τους πυράβλους με πυρηνικές κεφαλές από την Κούβα, υπό την προϋπόθεση και οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, στο ΝΑΤΟ δηλαδή, να αποσύρει από την Τουρκία τους πυράβλους Jupiter που και αυτοί έφεραν πυρηνικές κεφαλές. Έτσι έγινε και έληξε τότε η κρίση με τους πυράβλους στην Κούβα. Τώρα λοιπόν αυτή η επίσκεψη αλλά και η παρουσία Κινέζων, έστω με τον τρόπο που λένε οι New York Times, δηλαδή μια κατασκοπιστική βάση, είναι κινήσεις οι οποίες και αυτές είναι σε θέση, σε περίπτωση που ολοκληρωθούν ή ενταθούν, να οδηγήσουν σε μια κρίση που μπορεί να έχει ομοιότητες με την κρίση της δεκαετίας του 1960.
ενώ συμβαίνουν αυτά στα μέτωπα της Ουκρανίας. Ενώ αντιμετωπίζουν προβλήματα οι Ουκρανικές ένοπλες δυνάμεις όχι μόνο στα μέτωπα της αντεπίθεσης, αλλά και στο κέριο ζήτημα της αντιμετώπισης της πυραυλικής απειλής και της απειλής που προέρχεται από μη επανδρωμένα αεροσκάφη, οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής αλλά και η ίδια Ουκρανία ζήτησαν από το Ισραήλ να τους προμηθεύσει το αντιπυραυλικό σύστημα Iron Dome, το οποίο κατά κάποιο τρόπο θα αφαιρέσει το στρατηγικό πλεονέκτημα που έχει αυτή τη στιγμή η Μόσχα να κτυπάει, να καταφέρνει πυραυλικά πλήγματα σε στρατηγικούς στόχους σε όλη την επικράτεια της Ουκρανίας. Ενώ λοιπόν συμβαίνουν αυτά, ο Νετανιάχου έκανε δήλωση σε συνέντευξη που έδωσε στην Wall Street Journal, έκανε δήλωση για το θέμα και φαίνεται ότι το Ισραήλ έχει σοβαρές ενστάσεις, αντιστέκεται στις πιέσεις που δέχεται και από την Ουάσιγκτον και από το Κίεβο, γιατί υπάρχει ο φόβος του Ιράν. Αυτό θα δούμε στο επόμενο βίντεο. Τα συστήματα που θα δοθούν στην Ουκρανία μπορεί τελικά να καταλήξουν στα χέρια Ιρανών. Εάν συμβεί αυτό, τότε η Τεχεράνη θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει Ισραηλινά όπλα κατά του Ισραήλ. Εάν το σύστημα έπεφτε στα χέρια του Ιράν, τότε εκατομμύρια Ισραηλινοί θα ήταν ανυπεράσπιστοι και εκτεθειμένοι σε κίνδυνο. Έχω απορρίψει όλες τις εκκλήσεις για τον εξοπλισμό της Ουκρανίας λόγω των ανησυχιών που πιστεύω πως κανείς από τους δυτικούς συμμάχους της Ουκρανίας δεν έχουν. Σοβαρό πρόβλημα λοιπόν, επικαλείται το Ισραήλ και φαίνεται ότι τελικώς δεν θα παραδώσει τα όπλα. Πάντως δεν είναι, σύμφωνα με την εκτίμησή μας, δεν είναι μόνο ο φόβος να πέσουν τα όπλα αυτά στα χέρια του Ιράν, είναι και οι ισορροπίες που είναι υποχρεωμένο να κρατάει το Ισραήλ, καθότι υπάρχει σοβαρή εβραϊκή κοινότητα στη Ρωσία, πολύ μεγαλύτερη από αυτήν που υπάρχει στην Ουκρανία και μάλιστα και με τεράστιες οικονομικές δυνατότητες, και υπάρχει φόβος εάν το Ισραήλ εμπλακεί στον πόλεμο με την πλευρά της Ουκρανίας να έχουν προβλήματα οι Εβραίοι της Ρωσίας. Ο δεύτερος λόγος είναι το γεγονός ότι ο εναέριος χώρος της Συρίας, με βάση διακρατική συμφωνία που έχει υπογράψει η Δαμασκός με τη Μόσχα, είναι στα χέρια της Ρωσίας, υπό τον έλεγχο της Ρωσίας. Και εκεί το Ισραήλ έχει ανάγκη την άδεια της Μόσχας για να πραγματοποιεί τις αεροπορικές επιθέσεις στο έδαφος της Συρίας, για να επιφέρει πλήγματα σε ιρανικούς στόχους μέσα στην επικράτεια της Συρίας. Στην Ουάσιγκτον θα μας απασχολήσουν δύο ζητήματα που αφορούν τον νυν πρόεδρο αλλά και τον προηγούμενο πρόεδρο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από τον προηγούμενο πρόεδρο, ο οποίος, όπως είναι γνωστόν, αντιμετωπίζει κατηγορίες για 37 αδικήματα, ορισμένα από τα οποία είναι κακουργήματα, για το γεγονός ότι βρέθηκαν στην έπαυλή του άκρως απόρριτα έγγραφα, τα οποία απαγορεύεται να τηρούνται εκτός των αρχείων του Αμερικανικού κράτους. Και επειδή υπόθηκαν πολλά, ότι πρόκειται και για μία προβοκάτσια, ότι τα είχε κατά λάθος, ότι δεν είχε καταλάβει, ο ίδιος ο Τραμπ τα έχει πει αυτά, το CNN αποκάλυψε ένα 5λεπτο ηχητικό ντοκουμέντο, το οποίο κατά πάσα πιθανότητα θα φέρει σε πολύ πολύ δύσκολη θέση τον πρώην πρόεδρο των ΗΠΑ, τον Ντόναλντ Τραμπ. Να δούμε τι αποκάλυψε το CNN. Ηχητικό ντοκουμέντο που έδωσε στη δημοσιότητα το CNN εμφανίζει τον Ντόναλντ Τραμπ να ομολογεί ότι κατέχει απόρριτα έγγραφα του Πενταγώνου σε πείσμα των επανειλημμένων δημόσιων διαψεύσεων από την πλευρά του σχετικά με τις κατηγορίες που αντιμετωπίζει από την Ομοσπονδιακή Δικαιοσύνη. Διάρκειας 5 λεπτών, το ηχητικό ντοκουμέντο του Αμερικανικού τηλεοπτικού δικτύου προέρχεται από συζήτηση του Τραμπ με γνωστούς και συνεργάτες του τον Ιούλιο του 2021, 6 μήνες μετά την αποχώρησή του από τον Λευκό Οίκο. Σε αυτό στηρίχτηκε ο ανακριτής Jack Smith για να απαγγείλει 37 κατηγορίες εναντίον του. Η συνάντηση έλαβε χώρα στη λέσχη γκολφ του Τραμπ που βρίσκεται στο Bedminster του Νιου Τζέρσι. Στο επίμαχο κομμάτι του ηχητικού ντοκουμέντου, ο Τραμπ φέρεται να επιδεικνύει στους φιλοξενούμενους του απόρριτο έγγραφο επίθεσης εναντίον του Ιράν, παρότι αυτοί δεν διέθεταν σχετική εξουσιοδότηση. Αυτά είναι τα χαρτιά. Το έφτιαξε ο στρατός και μου το έδωσε. Βλέπετε, όσο ήμουν πρόεδρος μπορούσα να το αποχαρακτηρίσω. Τώρα όμως δεν μπορώ, παραμένει απόρριτο.
Επειδή η παριστάμενη δεν ήταν εξουσιοδοτημένη για απόρριτα, ακούγεται να παρεμβαίνει μία συνεργάτης του για να παρατηρήσει. Τότε έχουμε πρόβλημα. Σύμφωνα με τους New York Times, ο Τραμπ προέβη στη συγκεκριμένη κίνηση για να αντικρούσει δημοσιεύματα που υποστήριζαν ότι ο αρχηγός ΓΕΘΑ Μαρκ Μίλεϊ ανησυχούσε για το ενδεχόμενο να κατασκευάσει ο απερχόμενος πρόεδρος τεχνητή κρίση με το Ιράν στην περίοδο που μεσολάβησε από την εκλογική του ήττα μέχρι και την αποχώρησή του από το Λευκό Οίκο. Γι' αυτό ο Τραμπ έδειξε το έγγραφο, για να αποδείξει ότι το Πεντάγωνο ετοίμαζε πόλεμο με το Ιράν και όχι ο ίδιος. Είπε ότι εγώ ήθελα να επιτεθώ στο Ιράν. Δεν είναι εκπληκτικό, λέει ο Τραμπ, ενώ ακούγονται ήχοι από χαρτιά που θροίζουν. Έχω ένα μεγάλο σωρό εγγράφων. Αυτό είναι μόνο ένα που ανέσυρα. Κοιτάξτε. Μου παρουσίασαν αυτό εδώ. Είναι απόρριτο, αλλά μου παρουσίασαν αυτό εδώ. Το Υπουργείο Άμυνας και ο ίδιος. Από το δημοσίευμα του CNN και το σχετικό ηχητικό ντοκουμέντο το οποίο επικαλείται, την απομαγνητοφώνηση του οποίου είδαμε εδώ, προκύπτουν δύο ζητήματα. Το πρώτο είναι ότι πολύ δύσκολα ο Τραμπ ενώπιον του δικαστηρίου θα αρνηθεί αυτά που ο ίδιος φέρεται να ομολογεί, να λέει στο ηχητικό ντοκουμέντο. Το δεύτερο είναι ποιος μαγνητοφώνησε, ποιος έκανε τη συγκετική υποκλοπή. Κατά πάσα πιθανότητα κάποιοι, από το κράτος ή όχι, παρακολουθούσαν τις κινήσεις του, υπέκρυπταν τις συνομιλίες του και έτσι έχουμε το συγκεκριμένο ντοκουμέντο. Άρα συμβαίνει και στα καλύτερα σπίτια που λέει ο λαός μας. Και ενώ τίθεται εν κινδύνο και να αμφιβόλω η υποψηφιότητα του Biden ακριβώς λόγω αυτής της περιπέτειας δικαστικής, έχουμε προβλήματα και στο στρατόπεδο των δημοκρατικών. Τις τελευταίες ημέρες έχουμε αρκετά αλλεπάλληλα, θα έλεγε κανείς, γλωσσικά ολισθήματα του Προέδρου των ΗΠΑ, του Τζο Μπάιντεν, που εμβάλλουν σε ανησυχίες ακόμα και τους πιο στενούς τους συνεργάτες. Για να δούμε το σχετικό βίντεο. Σε σύντομο διάλογο με δημοσιογράφους προτού αναχωρήσει από την Ουάσιγκτον για το Σικάγο, ο Τζο Μπάιντεν δήλωσε ότι ο Βλαντιμίρ Πούτιν χάνει τον πόλεμο στο Ιράκ, εννοώντας προφανώς εκείνον της Ουκρανίας. Δεν ήταν όμως το μοναδικό φραστικό ατύχημα εκείνου του 24ωρου. Το βράδυ της Τρίτης, στη διάρκεια εκδήλωσης για τη συγκέντρωση χρημάτων εν ώψη της προεκλογικής εκστρατείας του 2024, μπέρδεψε την Κίνα με την Ινδία, ο πρόεδρος της οποίας, Ναρέντα Μόντι, είχε επισκεφθεί τον Λευκό Οίκο λίγες ημέρες νωρίτερα. Σε προηγούμενη ομιλία του έκλεισε λέγοντας ο Θεός να σώζει τη βασίλισσα, πολύ μετά το θάνατό της. Ο 46ος πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών έχει μακρά ιστορία γλωσσικών ολισθημάτων, αλλά τους τελευταίους μήνες τα περιστατικά πληθαίνουν. Σε μια περίπτωση προσφώνησε τον Βρετανό Πρωθυπουργό Ρίση Σούνακ «Κύριε Πρόεδρε», ενώ σε μια άλλη αποκάλεσε την εθνική ομάδα ράγκμπι της Νέας Ζηλανδίας Blacks and Tans και όχι All Blacks όπως είναι το παρατσούκλι της. Blacks and Tans ονομαζόταν μια διαβόητη για τη βαρβαρότητά της ομάδα της Βρετανικής χωροφυλακής στον Ιρλανδικό πόλεμο της Ανεξαρτησίας. Ο Τζο Μπάιντεν είναι Ιρλανδικής καταγωγής. Υπάρχει σοβαρός προβληματισμός για το αν θα πρέπει να είναι υποψήφιος την επόμενη φορά για να ξαναείναι πρόεδρος των ΗΠΑ, ενώ υπάρχουν ορισμένοι οι οποίοι ανησυχούν και αμφιβάλλουν για το αν θα μπορέσει μέχρι το τέλος της θητείας του να επιτελέσει τα καθήκοντά του ως πρόεδρος των ΗΠΑ. Άλλωστε έχουμε και σχετική ερώτηση από δημοσιογράφο στον καγκελάριο της Γερμανίας, τον Όλαφ Σόλτς, που δεν είναι τυχαίο να υποβάλλονται τέτοια ερωτήματα για τον αρχηγό της υπερδύναμης. Γίνονται εργώδεις προετοιμασίες στις Βρυξέλλες και στο Βίλνιους για τη Σύνοδο Κορυφής του ΝΑΤΟ που θα γίνει τις 11 και 12 Ιουλίου. Ποιος είναι το πρόβλημα, ποιος άλλος? Και πάλι η Τουρκία. Η Τουρκία λοιπόν δεν βάζει προσκόμματα στη Σύνοδο Κορυφής μόνο στο θέμα της Σουηδίας. Δεν εγκρίνει, βάζει βέτο και στα επιχειρησιακά σχέδια τα οποία καλείται να εγκρίνει το ΝΑΤΟ στη Σύνοδο Κορυφής, τα οποία επιχειρησιακά σχέδια είναι
4.000 σελίδες και περιλαμβάνουν δράσεις, σχέδια επιχειρήσεων του ΝΑΤΟ για τα οποία έχουν συνταχθεί με βάση το νέο δόγμα, στρατηγικό δόγμα του ΝΑΤΟ που ανανεώνεται λόγω ακριβώς της ρωσικής απειλής και του πολέμου στην Ουκρανία. Εκεί η Τουρκία βάζει βέτο για δύο θέματα. Το πρώτο είναι γιατί αναφέρεται σε κάποιο από τα σχέδια η Κυπριακή Δημοκρατία, με τον όρο, το διεθνή της όρο Κυπριακή Δημοκρατία. Η Τουρκία βάζει βέτο και λέει ότι εγώ δεν την αναγνωρίζω, άρα δεν θα μπει με αυτό το όνομα. Αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί και η Ελλάδα να πει ότι αν δεν μπει η Κυπριακή Δημοκρατία και εγώ βάζω βέτο. Αντιλαμβάνεστε ότι μπορεί να γίνει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, πληροφορούμαστε ότι το ΝΑΤΟ θα προσπαθήσει να χρησιμοποιήσει έναν άλλο όρο που πρέπει να ομολογήσουμε ότι είναι μία ήττα και για την Κυπριακή Δημοκρατία και για την ελληνική διπλωματία. Να επιβάλλει η Τουρκία τις παράλογες θέσεις της στο ΝΑΤΟ και η Ελλάδα να μην μπορεί και αυτή να αντισταθεί σε αυτόν τη διαστρέβλωση που επιχειρείται από πλευράς της Τουρκίας. Το δεύτερο θέμα είναι τα στενά. Η Τουρκία θέλει, ενώ γίνεται αναφορά στα στενά με βάση την ορολογία που χρησιμοποιείται και στη συνθήκη της Λοζάνης αλλά και στη συνθήκη του Μοντρέ που αναθεώρησε τη συνθήκη της Λοζάνης στο ζήτημα της αποστρατικοποίησης των στενών, τότε που η ελληνική διπλωματία καθίβδε τον ύπνο του δικαίου και δεν έβαλε και αυτή, όπως η Τουρκία, το ζήτημα της να αρθεί η αποστρατικοποίηση των νησιών του Αιγαίου και έχουμε τώρα αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Εν πάση περιπτώσει θέλει η Τουρκία να αναφέρονται ως τουρκικά στενά, παραβιάζοντας τη συνθήκη που η ίδια υπέγραψε στο Μοντρέ. Υπάρχει όμως και ένα άλλο αγκάθι. Η Τουρκία βάζει όρους στις ΗΠΑ τη στιγμή αυτή. Το ποσοστό επί του ΑΕΠ των αμυντικών δαπανών είναι στο 1,37%. Το ΝΑΤΟ ζητάει να γίνει 2% και η Τουρκία λέει για να γίνει 2% δώσ' μου τα F-16, δώσ' μου και τα F-35. Βάζει δηλαδή πολιτικούς όρους, οι οποίοι όπως αντιλαμβάνεστε αφορούν και την Κύπρο και την Ελλάδα. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, η Τουρκία συνεχίζει, έχουν γίνει τηλεφωνικές επαφές του Σόλτς με τον Ερντογάν, άλλων αξιωματούχων, μίλησε ο σύμβουλος ασφάλειας του Λευκού Οίκου, ο Τζέικ Σάλιβαν, με το σύμβουλο ασφάλειας τον αντικαταστάτη του Καλίνου, ο οποίος πήγε στη ΜΙΤ, με τον Κιλίτς, μίλησαν τηλεφωνικά για το θέμα της Σουηδίας. Φαίνεται ότι η Τουρκία συνεχίζει να βάζει βέτο τη στάση της, την αρνητική της στάση στην ένταξη της Σουηδίας στο ΝΑΤΟ, και ενώ συμβαίνουν αυτά, είχαμε και το κάψιμο του Κορανιού για άλλη μια φορά στη Σουηδία που επιδείνωσε την κατάσταση. Είναι μια κίνηση που έγινε από πλευράς, ένας Ιρακινός έκανε ζήτησε άδεια από την αστυνομία. Η αστυνομία ήταν υποχρεωμένη να του δώσει την άδεια να κάψει το Κοράνι. Γιατί σε δύο προηγούμενες αιτήσεις που είπε όχι η αστυνομία και προσέφυγαν στη δικαιοσύνη οι αιτούντες, το εφετείο της Σουηδίας έκρινε ότι ήταν παράνομη η απαγόρευση, ότι παραβίασε το δικαίωμα στην ελεύθερη έκφραση και έτσι έδωσαν το δικαίωμα να γίνει η καύση του Κορανίου την ημέρα που άρχισε το μουσουλμανικό Μπαϊράμι, η γιορτή τους δηλαδή, η γιορτή της θυσίας. Και έτσι είχαμε έντονες αντιδράσεις από την Τουρκία και όχι μόνο, από το Μαρόκο, από το Ιράκ. Το Μαρόκο μάλιστα απέσυρε τον πρέσβη του από την Σουηδία. Εδώ θα έλεγε κανείς ότι ξεκινάει πραγματικά μια σύγκρουση των πολιτισμών με αφορμή αυτές τις ενέργειες του καψίματος του Κορανίου, που για τους μουσουλμάνους είναι η υπέρτατη αμαρτία. Την προηγούμενη Τρίτη ορκίστηκε το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου της Χιμάρας, χωρίς τον δήμαρχο όμως, χωρίς τον εκλεγμένο δήμαρχο. Ο εκλεγμένος δήμαρχος παραμένει φυλακισμένος σε μια χώρα που έχει, και δεν είναι ελληνική άποψη αυτή, ούτε άποψη του ομιλούντος, έχει σοβαρότατα προβλήματα διαφθοράς και λειτουργίας του κράτους δικαίου και σεβασμού των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Σε αυτή τη χώρα κατηγορείται ο Φρέντι Μπελέρης, ο εκλεγμένος δήμαρχος της Χιμάρας, ότι με 300 ευρώ προσπάθησε να εξαγοράσει ψήφους. Στη χώρα που γίνεται το γνωστό εμπόριο των απαγορευμένων ουσιών με πρωταγωνιστές πολίτες αυτής της χώρας, στη χώρα που το μαύρο χρήμα ρέει,
στη χώρα της διαφθοράς και της καταπάτησης των αρχών του κράτους δικαίου, μένει στη φυλακή ο Φρέντι Μπελέρη για απόπειρα εξαγοράς ψήφων με 300 ευρώ. Αυτό φυσικά μπορεί κανείς να κρίνει κατά πόσο αποτελεί όντως μία παραβίαση του νόμου πλευράς του Φρέντι Μπελέρη ή αν πίσω από αυτήν τη σκευωρία κρύβονται άλλα συμφέροντα δισεκατομμυρίων που σχετίζονται με την λαιλασία των ελληνικών περιουσιών και της ελληνικού ενδιαφέροντος γης, υπό την έννοια ότι είναι ελληνικός ο Δήμος, εννοώ κατοικείται από Έλληνες μειονοτικούς. Η λαιλασία που γίνεται λοιπόν σε αυτή την ακτή των 23 χιλιόμετρων από συμφέροντα ανθρώπων οι οποίοι δεν έχουν καμία σχέση με το δίκαιο και με το κράτος δικαίου. Εν πάση περιπτώσει, ενώ το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών δεν κατόρθωσε να πείσει την κυβέρνηση του Ράμα να απελευθερώσει για να είναι παρόν στην ορκομοσία, γιατί υπάρχει κίνδυνος να του αφαιρεθεί ο τίτλος του Δημάρχου και να προκηρύξουν νέες εκλογές για να εκλέξουν το Δήμαρχο της αρεσκίας τους οι κύριοι των τυράννων. Ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ η Ελλάδα, επαναλαμβάνω, δείχνει μια χαρακτηριστική αδυναμία και σε διπλωματικό και σε πολιτικό επίπεδο, ο Ευρωβουλευτής Νέας Δημοκρατίας, ο Μανώλης Κεφαλογιάννης, ο οποίος έχει και το χαρτοφυλάκιο ως Ευρωβουλευτής της ενταξιακής πορείας της Αλβανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με άδεια της Προέδρου του Ευρωκοινοβουλίου, της κυρίας Μετσόλα, επισκέφθηκε τα Τύρανα, επισκέφθηκε τον Φρέντι Μπελέρη στη φυλακή και ζήτησε από την Πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου να αναλάβει πρωτοβουλία για την απελευθέρωσή του. Αυτά λοιπόν και με το Φρέντι Μπελέρη, μια άδικη και εξόχως προκλητική ενέργεια της Αλβανίας απέναντι στην Ελλάδα, η οποία έχει ευεργετήσει την Αλβανία σε δύσκολες στιγμές και για το κράτος της Αλβανίας αλλά και για τον αλβανικό λαό. Να πάμε στο θέμα της συνάντησης του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Τούρκο Πρόεδρο στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής του Βίλνιους. Ο κύριος Μητσοτάκης, όπως έχει ο ίδιος προαναγγείλει, θα επισκεφτεί με τον κύριο Ερντογάν, θα συναντηθεί με τον κύριο Ερντογάν στο περιθώριο της Συνόδου Κορυφής και εκεί, όπως είπε, εκτός των άλλων θα θέσει και το θέμα της απαράδεκτης δράσης του τουρκικού προξενείου στην Θράκη. Εδώ λοιπόν υπάρχει ένα ζήτημα που θα καταλήξει αυτή η διαδικασία προσέγγισης που ξεκίνησε με την συνάντηση του Ιμπραήμ Καλίν με την κυρία Μπούρα τα Χριστούγεννα του 2022. Στη συνέχεια ήρθαν οι σεισμοί οι οποίοι διευκόλυναν αυτήν την κατάσταση. Ακολούθησε ένα μορατόριο, το οποίο ασφαλώς είναι ευπρόσδεκτο από όλους μας, δηλαδή δεν έχουμε πτήσεις και παραβιάσεις στο Αιγαίο. Όμως εδώ θα πρέπει να επισημάνουμε το εξής. Δεν πετούν μεν τα τουρκικά αεροσκάφη, δεν πετούν όμως και τα ελληνικά. Και εδώ υπάρχει κίνδυνος de facto να δεχθούμε ότι η ελληνική και η τουρκική αεροπορία έχουν τα ίδια δικαιώματα στον εναέριο χώρο του Αιγαίου. Αυτό αποτελεί ένα βελούδινο ολίσθημα από ελληνικής πλευράς και ελπίζουμε κάποια στιγμή να μην πάρει και χαρακτηριστικά de jure, εκτός από de facto που γίνεται αυτό το διάστημα. Πάντως θα πρέπει να έχουν οι Έλληνες διπλωμάτες, αλλά και οι Έλληνες πολιτικοί ηθήνοντες, πρωθυπουργός και υπουργός εξωτερικών, να έχουν υπόψη τους τα εξής. Έχουν προηγηθεί 3 μείζονες κρίσεις μεταξύ της Ελλάδας και της Τουρκίας. Η πρώτη ήταν τη δεκαετία του 70, με το Χώρα και το βυθίσατε το Χώρα τότε του Ανδρέα Παπανδρέου. Εκείνης της κρίσης ακολούθησε η συνάντηση Κωνσταντίνου Καραμανλή και Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ στη Βέρνη, όπου υπογράφηκε το πρωτόκολλο της Βέρνης. Με το πρωτόκολλο της Βέρνης, Ελλάδα και Τουρκία εξισώθηκαν στο ζήτημα της έρευνας υδρογονανθράκων στα διεθνή ύδατα του Αιγαίου. Δηλαδή, δεχθήκαμε να μην κάνει η Τουρκία έρευνες, να μην κάνει και η Ελλάδα. Για όσους δεν αντιλαμβάνονται τι σημαίνει αυτό, με βάση το πρωτόκολλο της Βέρνης του 1976, η Ελλάδα σήμερα δεν μπορεί να κάνει έρευνες για υδρογονάνθρακες 6 μίλια ανατολικά της Ραφίνας. Άρα η πρώτη εξομοίωση ήρθε τότε. Στη συνέχεια ακολούθησε η κρίση του Σισμίκ το 1987.
Από το 1976, 10 χρόνια μετά 11, το 1987. Τότε είχαμε την κρίση του Σισμίκ, η οποία κρίση του Σισμίκ μας οδήγησε στον Νταβός, όπου εκεί ο Ανδρέας Παπανδρέου, ας μου επιτραπεί η έκφραση, έσπασε τα μούτρα του, έβαλε το Κυπριακό στο ράφι, είπε το περίφημο μη πόλεμος και επικαιροποιήθηκε η ισχύς του πρωτοκόλλου της Βέρνης, το οποίο αμφισβητούσε μέχρι τότε η κυβέρνησή του, και αναγκάστηκε ακριβώς λόγω αυτού του ολισθήματος να έρθει στη Βουλή και να πει το mea culpa. Ακολούθησε η τρίτη μείζον κρίση που αφορά τα ήμια, και μετά την κρίση των ήμιων ακολούθησε πάλι μια συνάντηση του κυρίου Σιμίτη στην Μαδρίτη με τον ομόλογό του της Τουρκίας, όπου υπό την υποπτία της κυρίας της Albright υπέγραψαν την περίφημη διακήρυξη της Μαδρίτης, με την οποία η Ελλάδα αναγνώρισε νόμιμα ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο. Τι σημαίνει αυτό? Όταν μια χώρα επικαλείται ζωτικά συμφέροντα, τότε νομιμοποιείται να κάνει πόλεμο, να τα υποστηρίξει μέχρι και πόλεμο. Τι σημαίνει αυτό? Ότι στην ουσία με τη διακήρυξη της Μαδρίτης νομιμοποιήσαμε το casus belli της Τουρκίας. Τώρα λοιπόν είχαμε μια κρίση διαρκείας με την Τουρκία, περίπου 3 ετών, 3,5 ετών. Ο Ρουτς Ρέις, καστανιές στον Εύρο, μεταναστευτικό, δηλώσεις του Ερντογάν, θα έρθουμε νύχτα με τους ταϊφούν κτλ. Και αυτή όλη η κρίση στο κορύφωμά της αποκλιμακώθηκε με τη συνάντηση της κυρίας Μπούρα με τον κύριο Καλίν, αποκλιμακώθηκε με τους σεισμούς, και τώρα βλέπουμε ότι ακολουθείται ακριβώς η ίδια διαδικασία και το ίδιο δρομολόγιο με τις 3 προηγούμενες κρίσεις. Δηλαδή να οδηγηθούμε πάλι σε μια συμφωνία πιθανόν, η οποία όπως οι 3 προηγούμενες κρίσεις οδήγησαν σε 3 εθνικά ολισθήματα, κατά πάσα πιθανότητα θα οδηγηθούμε και πάλι σε έναν συμβιβασμό, θα το ονομάσουν, αλλά ξέρετε, συμβιβασμός είναι όταν και οι δύο πλευρές υποχωρούν. Η Τουρκία δεν έχει να υποχωρήσει πουθενά, γιατί η Ελλάδα δεν διεκδικεί τίποτα. Μόνο η Τουρκία διεκδικεί, και οποιοσδήποτε συμβιβασμός δεν θα είναι τίποτα άλλο από άλλη μία εθνική υποχώρηση, την οποία όλοι οι Έλληνες απευχόμεθα. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.